Γεια σας μάγκες, τι μου κάνετε, πώς είστε, Πάνος Vlogs εδώ, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι. Και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε duel με τον It's Me Ag εδώ πέρα. Γεια σας μάγκες, και σήμερα θα παίξουμε duel μαζί με τον Πάνος Vlogs. Εγώ θα του βάλω ένα Boneka Μπαλαμπού απλώς και αυτό θα μου βάλει Boneka Μπαλαμπού με όλα τα traits, δεν το σχολιάζουμε. Το Μπαλαμπού. Μόνο άγγελος. What the fuck? Πόσο γρήγορα ήταν αυτό? Μόνο εγώ το είδα γρήγορα. Α, κολλάω. Ωραία, bro, πώς κολλάς έτσι? What the fuck, λες και είσαι hacker, bro. Τι συμβαίνει? Έκανα ράστι φλικ και μου το χάλασε. Α, παραλίγο. Όχι, bro. Ναι! Λοιπόν, μάγκες, είναι 1-0. Είναι τρίτη. Έλα, παίζουμε σαν το Μίτσο, έλα, πάμε. Έλα, bro. Δεν βαράμε νερό καλά. Ρε, μπρο, δεν μπορώ, δεν προλαβαίνω. Με έκανε μόνο του teleport πίσω. Έλα, μπρο. Θυμάσαι το μου το έβαλε. Ρε, μου το έβαλε. Όχι, τι ρε, μου το έβαλε. Τι έχει πει, τι τόσ. Α, όχι. Δεν είμαι hacker. Δεν είμαι hacker. Δεν είμαι hacker. Δεν μπορούσα να κολληθώ, ρε. Ω, κολλάω. Είσαι. Τι λέει ρε. Δες το βίντεο μετά την Παρασκευή. Ασχολίαστο. Τεράστιο φλικ δεν μπορώ να κάνω. Α, το έκανα. Ρε! Τόση πλατεία πάνω, μπρο, σε βλέπω. Δεν μπορώ να πληθώ, Το βάλω. Πάρε να το βάλει. Είμαι καλός. Καλώς δεν είσας. Θα να μιλήσεις. Έλα, συγχαρητήρια. Έτσι που πήγαινα για πάντα να σε σβήσω. Το βάλε. Ένα βήμα. Για διαλύσω. Φίλε μου, το βάλε. Πάνο Vlogs, πιστεύεις ότι είσαι τραγουδιστής? Τι τραγουδάς, αγόρι μου, έχεις πρόβλημα? Πού σε πέταξε ρε? Τι κάνω ακριβώς? Έλα, θα κάνω σαν το Χρήστο, λέω, το Μίτσο. Όχι! Βασικά δεν πήγαινα πουθενά. 2-0 Ag! Έσπασε το μικρόφωνο, Ράσι. Ο EGT μόνο μια φορά το έκανα. Εγώ το έχω κάνει 200 φορές. Θα στο βάλω. Τι κάνει? Ναι, μόνο ράστιλ. Νομίζω κάπου εδώ θα σε στείλω σπίτι σου. Α, κολλάω. Μέσα να τους για πάνω. Δεν έγινε γαμό. Τον έστειλα τον ακατάλληλο.
Αποκλείεται. Εγώ εδώ παίζω για να πάρω το one of one μπονέκα που έχεις. Ούψ. Έτσι. Βάστε, θα δώσω το πλάκα. Δείτε εδώ κολός. Τώρα που την Τζέμις θα πάει 3. Δεις αλήθεια σου λέω. Please. Ναι. Κοίτα εδώ. Κοίτα. Έτσι, κάνουμε το πάνω σλόξ. Σε το. Το πιστεύω ότι με νίκησε αυτή εδώ αυτός εδώ ο όμορφος. Αυτός εδώ ο όμορφος μετά από μένα εννοείται. Και είμαι πιο ψηλός από αυτόν, δείτε. Τέλος πάντων μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Είχαμε και rage moments και καλά moments. Ναι, πολύ καλά. Άμα σας άρεσε μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like και να subscribe για να με βοηθήσει να συνεχίσω να κάνω περισσότερα βίντεο. Μην ξεχάσετε να με κάνετε follow στο προφίλ μου στο Twitch. Με λένε Πάνος Vlogs, για να εκεί θα ανεβάζω διάφορα streams. Και μπείτε στο Discord server μου, θα έχω link στην περιγραφή. Απλά το αντιγράφετε, το βάζετε στο Google και μπαίνετε έτσι απλά. Τα λέμε μάγκες, bye!